Στο προηγούμενο επεισόδιο αφήσαμε πίσω μας τη Βενετία και κατευθυνθήκαμε βορειοδυτικά για το Τρέντο. Ξυπνήσαμε την άλλη μέρα και αφού περάσαμε από το Πάσο Φεντέα, Πάσο Πορντόι, Πάσο Σέλα, Πάσο Γαρδένα, ανεβήκαμε στην κορυφή των Άλπαιων στα 3.265 μέτρα. Τελικός προορισμός ήταν το Μεράνο. Η επόμενη ημέρα προβλεπόταν πιο δυνατή. Όλα αυτά φυσικά στην εκπομπή Road Trip μέσα από τα μάτια μου. Σε ταξίδια σαν και αυτό, ένα πολύ καλό πρωινό είναι το Α και το Ω. Παίρνουμε αρκετή ενέργεια ώστε να ανταπεξέλθουμε στην κάθε μέρα. Καλημέρα για μία ακόμα μέρα από το Μεράνο, εδώ στην Ιταλία. Σήμερα επίσης μία πολύ ωραία μέρα. Πάμε να κατακτήσουμε ένα από τα πιο διάσημα πάσο, αν όχι της Ευρώπης, σίγουρα της Ιταλίας, το Στέλβιο Pass. Και εννοείται ότι η συνέχεια είναι πολύ δυνατή. Εδώ κοιτάξτε μία ομορφιά, εδώ στο Μεράνο. Το ξενοδοχείο μας είχε θέα ψηλά, είχε όλη την πόλη. Μία πόλη με 38.000 περίπου κατοίκους που πραγματικά μας θύμισε λίγο Κηφισιά. Πολύ elegant περιοχή, κομψή, όμορφη. Επίσης έμενα εδώ για πάντα. Αυτά λοιπόν. Επομένως συνεχίζουμε. Εδώ τώρα είμαστε στο κέντρο, στο Μεράνο, που ήρθαμε και χθες το βράδυ για βόλτα. Πείτε μου, δεν είναι υπέροχα? Παιδιά, έχουμε φύγει από το Μεράνο, έχουμε πιάσει επαρχιακό, οδηγάμε προς το Στέλβιο και εκεί πάνω οι κορυφές του βουνού, πολύ πιθανόν να πάμε εκεί πάνω. Γιατί γενικά τα πας είναι περάσματα από μία περιοχή σε μία άλλη. Επομένως, το Στέλβιο λογικά θα είναι εκεί ψηλά. Συνεχίζουμε. Παιδιά, αυτό που μας κάνει εντύπωση, κοιτάξτε εδώ δεξιά. Εδώ και μισή ώρα στη διαδρομή μας βλέπουμε συνέχεια χωράφια με μήλα. Παντού. Πολύ καλλιέργεια έχουν εδώ. Ακόμα και πιο ψηλά στο βουνό και λοιπά, σε κάποια άλλα που είδαμε, όλα αυτά είναι μήλα. Εδώ είμαστε παιδιά, το Πάσο Στέλβιο ξεκινάει. Πάσο Στέλβιο, περνάμε. Εντάξει παιδιά, άλλη μία μοναδική εμπειρία. Είμαστε μέσα στο Πάσο Στέλβιο. Έχει κρύο. Πάνω βλέπουμε τον Παγετώνα στο βουνό. Μπροστά ο Σταμάτης έχει χαρεί πάρα πολύ. Φωνάζει. Ο δρόμος κάτω είναι απίστευτος. Η άσφαλτος είναι φοβερή. Γουστάρουμε full. Εν τω μεταξύ, σε όλη τη διαδρομή βλέπουμε συνέχεια ποδηλάτες, οι οποίοι αγκομαχάνε, παλεύουνε. Τι είναι αυτή με το ποδήλατο, ρε φίλε? Κοίτα εδώ. Τι να δεις εδώ πέρα με τις ποδηλάτες? Έχουν όμως οι κάτι γάμπες, τρελό. Αγαπητοί φίλοι, το βλέπετε το πέρασμα του Στέλβιο? Οι φουρκέτες ζιγζαγ γύρω-γύρω. Γεια σου αδερφέ. Hello. Πανέμορφα, Εκεί πάνω θα ανέβουμε.
Φτάσαμε. Στέλβιο. Πού είναι η πιναγίδα? Πού είναι, πού? Ωρε φίλε. Στέλβιο φίλε. Τη βλέπετε την καφεπιναγίδα? Στέλβιο. Φτάσαμε φίλε. Εδώ μπλούζες Στέλβιο, κοίτα. Χοτέλ Πάσο Στέλβιο. Ένα ακόμα πάσο που κατακτήσαμε. Τα καταφέραμε. Πω. Κοιτάξτε γκρεμίλα κάτω. Αυτό ήτανε. Αυτό ήταν το πάσο. Με τα 500 μας. Φτάσαμε στο Στέλβιο με τα 500 μας. Βρισκόμαστε στο Στέλβιο Πάσο. Γίνεται χαμός, ο καιρός είναι πάρα πολύ ωραίος. Παντού μηχανές, τίποτα. Εδώ είναι η χαρά του μοτοσυκλετιστή. Πραγματικά μας αρέσει πάρα πολύ. 2.760 μέτρα. Έτσι ψηλά, πολύ ψηλά. Και τώρα πάμε να φάμε κάνα λουκανικάκι. Εδώ είμαστε στο Στέλβιο. Λουκανικάκι εδώ, μπρατβούρστ, γνήσιο, μουστάρδα, κέτσα, μαγιονέζα, όλα μέσα. Όλα μέσα. Ξέρει εδώ το αγόρι. Και στον δρόμο μετά, άμα γίνει τίποτα. Έτσι. Αυτή τη στιγμή αποχαιρετήσαμε το Στέλβιο και συνεχίζουμε για το επόμενο μας πάσο. Φιλαράκι, τι άλλο θα δούμε ρε εσύ? Τι άλλο θα δούμε? Κοίτα εδώ πράγματα. Δεν σταματάει να μας εκπλήσει αυτή η χώρα. Πω. Τρομερό. Κοίτα κάτω χαράδρα. Αυτή τη στιγμή έχουμε διασχίσει ένα βουνό, έτσι. Έχουμε ανέβει στην κορυφή και τώρα κατεβαίνουμε πάλι. Κοίτα, ο καταράκτης κοίτα, στο βάθος. Πω, εντάξει, φοβερό, έτσι. Κοιτάξτε ομορφιά. Το road trip μέσα από τα μάτια μου, που έρχεται, κοιτάξτε εδώ. Και το βλέπετε αυτό μέσα από τα δικά μου τα μάτια. Και φανάρι μέσα στα τούνελ, γιατί αυτό είναι μονό, Το Μπορμίο είναι εκεί πίσω. Και τώρα πάμε για το Λιβίνιο. Βρισκόμαστε ακόμα στην Ιταλία. Έχουμε φύγει από το Στέλβιο, πάμε στο Λιβίνιο και κοιτάξτε εδώ χωριά. Είναι να τρελαίνεσαι. Ομορφιά, κοίτα εδώ. Τίποτα, αυτό ήταν. Θα σκεφτώ σοβαρά να έρθω να μετακομίσω εδώ. Αυτό, τέλος. Πω.
Ένα ακόμα πάσο που κατακτούμε. Φωσκάνιο. Φτάσαμε και εδώ, φιλαράκι. Εδώ βλέπω Ευρωπαϊκή Ένωση, Ιταλία. Τι γίνεται εδώ? Πολύ μπατσαρία. Τι γίνεται εδώ? Φωσκάνιο 2291. Εδώ είμαστε. Πάσο Φωσκάνιο. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, παιδιά, τα βουνά εκεί στο βάθος, τα ψηλά, είναι τα ελβετικά. Τα πρώτα ελβετικά βουνά που βλέπουμε. Ένα ακόμα πάσο. Πάσο Έιρα. Στα 2208 μέτρα. Πάσο Έιρα. Το περάσαμε κι αυτό. Στάμος Πι λαμβάνεις? Στάμος Πι! Λιβίνιο. Να το και το Λιβίνιο. Κοιτάξτε, παιδιά, εκεί κάτω στο βάθος, δεν ξέρω αν φαίνεται, εκεί που είναι ουσιαστικά το χαμηλότερο σημείο της κοιλάδας, τα σπίτια έχουν κάνει γραμμή. Έχει λίγο πιο πάνω, αλλά είναι μια τεράστια γραμμή. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Εδώ ίσως θα το δείτε καλύτερα. Κοιτάξτε κάτω τα σπίτια. Μια γραμμή κάνουν ολόκληρα. Για πείτε ρε παιδιά, είναι οι Ιταλικές Άλπεις ερωτεύσιμες ή όχι? Κοιτάξτε εδώ μορφιά. Τα σπίτια. Ο Σταμάτης λέει, είναι οι Ιταλικές Άλπεις πλασμένες από το Θεό? Νομίζω η απάντηση είναι ναι, πως είναι. Κοιτάξτε μορφιά. Κοιτάξτε μορφιά. Αν δεν κάνω λάθος, το χωριό που είμαστε τώρα είναι το Λιβίνιο. Και συνεχίζουμε για το πάσο, ανάμεσα πάνω εκεί στα βουνά. Μας βάζει και λίγο μέσα το χωριό. Εδώ, ένα ποταμάκι εδώ κάτω. Λες και είμαστε σε Playmobil είναι, πραγματικά. Ο Σταμάτης λέει όλα κουκλίστικα και οργανωμένα. Πάμε ευθεία εμείς. Λοιπόν, παιδιά, έχουμε φτάσει στα 2.315 μέτρα. Εδώ λογικά θα δούμε και το σηματάκι Πάσο Λιβίνιο. Δεν είμαι και σίγουρος. Για το μόνο όμως που είμαι σίγουρος είναι ότι είμαστε ακριβώς πάνω στο σύνορο Ιταλία-Ελβετία. Υπάρχει ένα πολύ μικρό κομματάκι που είναι το σύνορο. Εδώ είμαστε. Φορκόλα ντι Λιβίνιο. Εδώ πίσω ήμασταν Ιταλία, εγώ μπήκα Ελβετία τώρα. Φοβερό. Κάτσε να το γυρίσω το δει ο κόσμος. Εδώ Ευρωπαϊκή Ένωση, Ιταλία. Φορκόλα ντι Λιβίνιο. Πάσο Φορκόλα. Εδώ είμαστε λοιπόν. Amazing, it's amazing. Ιταλία. Το γράφει, μπήκαμε Ιταλία. Και πριν περάσουμε Ελβετία. Αυτό είναι, είμαστε ακριβώς πάνω στο σύνορο Ιταλία-Ελβετία. Θα κάνουμε ένα πολύ μικρό κομμάτι μέσα στην Ελβετία για να έχετε μία εικόνα και εσείς που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Αν φαίνεται. Δεν γυρνάει αυτό, τι κάνει, γυρνάει. Λοιπόν, εδώ πέρα που είμαστε το μπλε δεξιά, δεν ξέρω αν φαίνεται, είναι Ιταλία. Εδώ αριστερά είναι η Ελβετία. Θα κάνουμε ένα μικρό κομμάτι και θα ξαναμπούμε Ιταλία. Επομένως, συνεχίζουμε για Ελβετία. Μόλις έβαλα το GPS, μου το δίνει σε 1 ώρα και 10 λεπτά, 50 χιλιόμετρα. Θα είμαστε σε ένα πολύ όμορφο χωριό στην Ιταλία.
Επομένως, τώρα εμείς κάνουμε εδώ το κύκλο να είμαστε λίγο σωστοί. Μην μας πούνε τίποτα. Α, εδώ τι έχει ρε μα... Εδώ έχει λες να αγοράσεις κάτι. Στη συνέχεια μας για την Ελβετία θα διασχίσουμε το Πάσο Φορκόλα. Συνεχίζουμε, πολλά Πάσο σήμερα. Χαιρετάμε λίγο την Ιταλία και μόλις μπήκαμε Ελβετία. Εδώ ευθεία πάνω δεξιά βλέπετε τις Ιταλικές Άλπεις, τα πρώτα Ιταλικά βουνά, πολλά χιόνια βέβαια, έτσι. Και συνεχίζουμε λιγάκι Ελβετία. Δεν έχει ένα λεπτό που πήγαμε στην Ελβετία και χαρακτηριστικό τι είναι? Οι αγελαδίτσες. Στα 5 λεπτά λοιπόν οδήγησης σε αυτόν τον υπέροχο δρόμο, ξαφνικά Switzerland, Ελβετία. Μπαίνουμε μέσα. Γιόλο. Ούτε χαρτιά, ούτε έγγραφα, κανένας. Παιδιά, αυτά είναι σύνορα. Λοιπόν, Σεν Μόριτς πάει δεξιά, αυτό το κάνουμε αύριο, πάμε προς τα κάτω. Αυτό ήτανε. Αυτά, παιδιά, είναι τα σύνορα της Ελβετίας-Ιταλίας. Αυτό, Γιόλο, γεια σας. Και η Ελβετία υποτίθεται ότι δεν είναι και Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι το Σέγγεν βέβαια, αλλά όχι Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτά είναι. Switzerland. Ωραία γελαδίτσες, εδώ χαμός γίνεται. Έλα ρε Ελβετία. Αυτό είναι ωραίο τοπίο, Ελβετία. Μ' αρέσει, κοιτάξτε εδώ παραμύθι. Κοιτάξτε εδώ. Τι όμορφα που είναι, τι όμορφα που είναι. Και έχουμε μπει τώρα σε ένα κομματάκι μια σταλιά στην Ελβετία. Μια σταλιά. Αλλά σήμερα δεν θα συνεχίσουμε Ελβετία. Θα ξαναμπούμε Ιταλία. Απλά κόβουμε ένα δρόμο, ένα κύκλο για να ξανακάνουμε ένα ωραίο πάσο στην Ιταλία. Από αύριο θα έχει Ελβετία, από αύριο. Κοιτάξτε εδώ μορφιές ρε παιδιά. Να το πιείς με το κουτάλι είναι. Κοιτάξτε εδώ μορφιές. Παιδιά, δεν έχω προλάβει να σας το καταγράψω. Είναι το τρίτο βενζινάδικο που βλέπω. Τα άλλα δύο δεν πρόλαβα. Κοιτάξτε τι γράφει. Κοιτάξτε. 1,77 η βενζίνη, παιδιά. Πόσο έχει στην Αθήνα αυτή τη στιγμή η βενζίνη? 30 Αυγούστου 2024. Πόσο? Στην Ελβετία το τρίτο βενζινάδικο, παιδιά. 1,77 παρακαλώ. 1,77, έτσι. Άντε, γεια. Αυτό το χωριό είναι πανέμορφο. Κοιτάξτε εδώ τις ράγες. Περνάει το τρένο μέσα από το χωριό. Πιο πίσω είχε κανονικές ράγες. Νομίζεις ότι είναι τρένο μεγάλο. Βασικά δεν ξέρω τι τρένο είναι, αλλά έτσι φαίνεται. Αλλά εδώ μέσα, κοιτάξτε εδώ. Περνάει μέσα από την πόλη. Είναι εντάξει, απίστευτο. Τι άλλο ρε φίλε, τι άλλο θα δούμε? Να το τρένο από κάτω είναι. Ένα κόκκινο είναι. Και αφού λοιπόν κάναμε αυτή την ωραία διαδρομή εδώ στην Ελβετία, ξαφνικά θα μπούμε πάλι στην Ιταλία. Εδώ είναι τα σύνορα. Είμαστε Ελβετία, σημαία της Ελβετίας εδώ. Τσουπ! Και ξαφνικά, να το Ιταλία. Να το, Ευρωπαϊκή Ένωση, Ιταλία. Εδώ θα δούμε, θα μας ελέγξουνε, δεν θα μας ελέγξουνε. Θα δείξει. Εδώ γιόλο περνάνε παιδιά. Αυτό θα πει σύνορα, ελληνικά. Όχι ελληνικά, ιταλικά. Γεια σας, γεια σας. Αυτό ήτανε. Και καλώς ήρθαμε πάλι στην Ιταλία. Σταμάτη, πώς φαίνεται αυτό το πέρασμα Ιταλία-Ελβετία, μπαμ μπαμ? Φοβερό λέει ο Σταμάτης. Και τώρα είμαστε πάλι Ιταλία. Κανονικά. Τραγουδάει, lasciatemi cantare ο φίλος. Ωραία. Οπότε σε περίπου 20-25 λεπτάκια θα φτάσουμε σε ένα πάρα πολύ όμορφο μέρος που λέγεται Άπρικα. Είναι χωριό, κομμόπολη, κάτι τέτοιο. Πολύ ωραίο χωριό. Θα κάνουμε εκεί μια βολτίτσα, ξεκούραση και συνεχίζουμε. Τα πάσο δεν τελειώνουν σήμερα. Αυτό είναι λοιπόν και το τρένο που είδαμε πριν. Βασικά που δεν είδαμε. Να το. Στα κόκκινα. Αυτό το τρένο πέρασε από εδώ. Κανονικά, έτσι μέσα από την πόλη, από το χωριό. Αχ, ομορφιές. Πού μπήκαμε ρε εσύ πάλι, πού μπήκαμε? Τρελό.
Ψάχνοντας το χωριό Άπρικα, κοίτα που μας έβαλε. Αν δεν είναι αυτό ο παράδεισος, τι είναι, πείτε μου, τι είναι? Πω. 180 μοίρες στροφή αριστερή εδώ. Και μόλις φτάσαμε στην Άπρικα, σε αυτό εδώ το όμορφο χωριό. Αρκετά ήσυχο, ωραία σπίτια. Εδώ, σταμάτησε μπροστά σας, την παρουσιάζει. Λοιπόν, αγόρι, ψάχνουμε για το κέντρο, τσέντρουμ. Καραμπινιέρι λέει, από εδώ αριστερά. Στους καραμπινιέριδες πάμε. Σούπερ μερκάτο. Είναι ανοιχτό. Ναι ρε Κάναμε μία γρήγορη στάση για φαγητό, λίγη ξεκούραση και συνεχίσαμε το ταξίδι μας. Και μετά από ένα πολύ ωραίο καφέ και φαγητό, φεύγουμε από το χωριό Άπρικα και συνεχίζουμε το ταξίδι μας για το επόμενό μας πάσο. Εδώ είναι πολύ ωραίο, που γράφει Άπρικα. Τι όμορφα που είναι, δηλαδή πραγματικά δεν ξέρω τι άλλο να σας πω. Λέω συνέχεια τα ίδια και τα ίδια, τι όμορφα που είναι και τι όμορφα που είναι. Πραγματικά. Συνεχίζουμε. Εδώ τώρα ξεκινάει το Gavia Pass. Λέω ότι είναι ανοιχτό, αλλά έχει πολύ συνοστισμό εδώ πέρα στο τούνελ γιατί είναι στενό και πάνε σύριζα τα αυτοκίνητα. Είναι και μικρά εντωμεταξύ όλα. Ναι. Συνεχίζουμε την ανάβαση, παιδιά. Δεν τελειώνει σήμερα η μέρα, δεν τελειώνει. Ακριβώς αυτό εδώ το χωριό που είμαστε τώρα λέγεται Τέμου ή Τεμού, δεν ξέρω πώς προφέρεται. ΤΑΦ, μη. Καλή φάση. Ήρθαμε και στο Τέμου. Από εδώ πρέπει να μας έρχονται, να ξέρετε. Εν τω μεταξύ έχει και σύννεφα τώρα από πάνω μας και το κάνει ακόμα πιο ατμοσφαιρικό όλο αυτό. Έτσι λίγο πιο creepy. Εξηγήστε μου ρε παιδιά ένα πράγμα, εξηγήστε μου. Κοιτάξτε εδώ. Τι είναι αυτή με τα ποδήλατα. Τρελό. Εμείς ακόμα χάμε να ανέβουμε σιγά σιγά με τις μηχανές μας, με τα μπαγκάζια μας κλπ. Και εδώ τα παλικαράκια κάνουνε ποδήλατο. Και ζωή, μόνο και μόνο που τους βλέπω, παιδιά, κουράζομαι. Κοίτα εδώ το τυπά, κοίτα. Χαρά στο κουράγιο τους. Κοιτάξτε εκεί στο βάθος, κάνουμε γύρω-γύρω το βουνό. Έχουν φτιάξει δρόμο γύρω-γύρω. Διασχίζουμε το βουνό αυτή τη στιγμή. Εδώ απέναντι τα βουνά, πως πέφτουν οι ακτίνες του ηλίου, φαίνονται. Εύχομαι να φαίνονται. Είναι εντυπωσιακότατο το τοπίο, εντυπωσιακότατο. Βέβαια απαιτεί και πάρα πολύ προσοχή, έτσι. Λοιπόν, επιθυμίσω ότι ο φίλος ο Σταμάτης μπροστά έχει τη μηχανή 10 μήνες. Οδηγάει μηχανή 10 μήνες. Έτσι, και κάνει ένα τέτοιο ταξίδι. Επομένως, για να μπορεί ο Σταμάτης, μπορείτε όλοι. Γελάει. Όλοι μπορείτε. Πάρτε μια μηχανή, 2 ρόδες πάνω από 300-500 κυβικά και οδηγήστε παντού. Αυτή είναι η ζωή. Παιδιά, δεν αντέξαμε. Σταματάμε να δούμε το τοπίο. Κοιτάξτε που είμαι. Στο χείλος του γκρεμού και κοιτάξτε το βουνό. Εκεί στο βάθος ευθεία εδώ μπροστά μου, δεν ξέρω αν φαίνεται, το βουνό κλαίει, παιδιά. Τι εννοώ κλαίει? Όλα αυτά εκεί τα άσπρα είναι παγετώνες που δεν έχουν λιώσει και σιγά σιγά λιώνοντας σχηματίζουν ποταμάκια και κυριάκια. Και αυτό εκεί κάτω, το μεγάλο. Και έχει και ένα και αριστερά. Εντάξει, μιλάμε εκπληκτικό. Εκπληκτικό. Δεν είναι τίποτα. Σας αφήνω, δεν μπορώ να πω κάτι άλλο.
Πω, εκεί πάνω θα ανέβουμε. Πάνω εκεί. Να το και τον Γκάβια. Η κορυφή. Η κορυφή αυτού του πάσου. Το κατακτήσαμε και αυτό, αδερφούλη. Πούνε, θέλω να το δω. Να το δω θέλω. Η κλασική καφέ ταμπέλα. Εδώ, Πάσο Γκάβια, 2.652 μέτρα. Ιταλική σημεία εδώ. Φτάσαμε και εδώ. Στο σημείο αυτό, καθώς κάναμε τη στάση μας, γνωρίσαμε ένα ζευγάρι Γερμανών, ηλικίας γύρω στα 60, με τις εικονιζόμενες μοτοσικλέτες. Όχι μόνο έχουν συλλεκτικές BMW ηλικίας πολλών ετών, αλλά ταξίδευαν μόνο με ένα χάρτη. Ούτε κινητό, ούτε GPS. Απλά respect. Μόλις φεύγουμε και από τον Γκάβια και πάμε για Μπόρμιο. Πάμε να βρούμε το ξενοδοχείο μας και μια υπέροχη μέρα να κλείσει έτσι με μια πολύ ωραία βόλτα στο κέντρο στο Μπόρμιο. Συνεχίζουμε. Έχει αγριέψει λίγο ο καιρός, έχει συννεφιά, έχει βάλει κρύο. Κοιτάξτε εκεί πάνω, παγετώνας. Είναι εκπληκτικά τα πράγματα, παιδιά, εκπληκτικά. Κοιτάξτε παγετώνα πάνω. Τι έχουμε εδώ? Χωριουδάκι. Άντε φίλε. Κοίτα εδώ ομορφιές. Κοίτα εδώ ομορφιές. Νάτι μηχανόβι. Αγαπητοί φίλοι, αυτή τη στιγμή έχουμε μπει στο Μπόρμιο. Αυτό είναι το μέρος που θα διανυκτερεύσουμε το βράδυ. Τώρα πριν πάμε στο ξενοδοχείο, πάμε μια βολτίτσα με τις μηχανές, έτσι ένα ωραίο ύψωμα και αυτά, και συνεχίζουμε με το ξενοδοχείο και βόλτα στο κέντρο. Εδώ είναι, αγαπητοί φίλοι, η βολτίτσα που είπαμε. Νάτος εδώ γρήγορος, νάτος. Τι απόλαυση είναι να οδηγάμε σε τέτοιους δρόμους. Τι απόλαυση. Ο Σταμάτης λέει ότι είναι κουρασμένος, αλλά όταν οδηγάει σε τέτοιους δρόμους του φεύγουν όλα. Οδηγούμε, λέει, πάρα πολλές ώρες. Αλλά εμείς τίποτα, εκεί γουστάρουμε, συνεχίζουμε. Κοιτάξτε εδώ διαδρομή. Αυτό είναι, για έναν μοτοσυκλετιστή αυτή είναι η ζωή. Και εδώ λοιπόν που φτάσαμε στη βολτίτσα μας είναι το Μπόρμιο 2000, έτσι λέγεται, Μπόρμιο 2000. Το οποίο εδώ πρέπει να είναι χιονοδρομικό. Να το γράφει και εκεί πάνω στα 1952 μέτρα υψόμετρο. Εδώ δεν υπάρχει κανένας, ψυχή. Αυτό παιδάκι εκεί κάτω είναι το Μπόρμιο. Εκεί κάτω το χωριό που βλέπετε. Πω, πολύ ωραία είναι, πάρα πολύ ωραία. Τα βουνά και λοιπά. Σιρούλα, πού έχουμε έρθει ρε? Κάπου εδώ είμαστε. Πού είμαστε? Εδώ πέρα. Σε αυτό εδώ θα μείνουμε σήμερα. Καλά είναι, ωραία είναι, όμορφα. Ωραίο. Εδώ καλά είναι. Για να ράξουμε τις μηχανές μας εδώ και βλέπουμε. Κάναμε check-in, ένα γρήγορο μπάνιο και κατευθείαν στο κέντρο στο Μπόρμιο. Εδώ είμαστε λοιπόν. Η ώρα είναι 8 και 20 το απόγευμα. Μπήκαμε δωμάτιο, κάναμε μπάνιο, ετοιμαστήκαμε και πάμε κέντρο για βόλτα, φαΐ κλπ. Ο καιρός είναι λίγο περίεργος, αισθανόμαστε κάποιες ψυχάλες, αλλά ευχόμαστε να μην μας βρέξει. Θα είναι λίγο κρίμα. Αυτό, να κάνουμε έτσι λίγο μια βολτίτσα. Δυστυχώς μας πήρε το βράδυ για ακόμα μια φορά, αλλά δεν πειράζει, το ευχαριστιόμαστε. Είναι πολύ ωραία. Τώρα πάμε με μία μηχανή. Εχθές οδήγησε ο Σταμάτης, σήμερα οδηγάω εγώ, τον έχω πίσω μου. Οπότε συνεχίζουμε.
Μία ακόμη μέρα τελείωσε σε ένα πανέμορφο χωριό στη Βόρεια Ιταλία. Κάναμε βόλτα, φάγαμε, ήπιαμε και γυρίσαμε στο σπίτι για ξεκούραση. Η αυριανή ημέρα θα ήταν ακόμα πιο δυνατή. Θα μπαίναμε Ελβετία.